Εμείς και οι άλλοι. Οι σημαντικοί άλλοι, οι λιγότερο σημαντικοί μας άλλοι και γενικά οι άλλοι. Πριν κάποιες μέρες παρακολούθησα ένα βίντεο όπου τώρα θα με συγχωρήσετε γιατί δεν θυμάμαι αν ήταν ψυχολόγος ή life coach η συγκεκριμένη κυρία, ανέφερε πως όταν φεύγουμε για παράδειγμα από το σπίτι μας, το πατρικό μας, αυτό που θεωρούμε πατρικό σπίτι μέχρι σήμερα, χρειάζεται να απεξαρτητοποιηθούμε, να αποκολληθούμε από την οικογένειά μας και να έρθουμε πιο κοντά με την σύντροφό μας. Πάρα πολύ καλά. Μέχρι εδώ είμαστε ok. Και δεν χρειάζεται, συνήθως το νιώθουμε και μόνοι μας. Τι γίνεται λοιπόν όταν χρειάζεσαι, έχεις την ανάγκη να συμβουλευτείς κάποιον, πού θα πας? Η συγκεκριμένη συμβουλή οδηγούσε στο ότι χρειάζεται να εμπιστευόμαστε την σύντροφό μας και όχι πλέον τους γονείς, καθώς οι γονείς χρειάζεται να μείνουν πίσω. Σκοπός μου δεν είναι βέβαια να σχολιάσω αυτό το βίντεο. Πήρα αφορμή από αυτό το βίντεο, γιατί αναρωτήθηκα. Όχι γιατί χρειάζεται να ακούσεις τον σύντροφό σου ή να ακούσεις τους γονείς σου, ποιο τελικά πρέπει να ακούσεις. Αναρωτήθηκα γιατί δεν υπήρχε επιλογή να μπορέσεις να λύσεις μόνος σου το πρόβλημά σου. Ή έστω αν χρειαζόσουν τη συμβουλή αφού έχεις περάσει από μια προσωπική διεργασία μετά να φτάσεις και στη συμβουλή. Ζούμε σε μια κοινωνία, τόσο εμείς όσο και οι γειτονές μας, οι γείτονες χώρες και οι συνάνθρωποι μας, όπου η οικογένεια μπαίνει πολύ μέσα στη ζωή ενός ενήλικου ανθρώπου. Ξεκινάει από όταν είναι παιδάκι και τον ακολουθεί και συμμετέχει και παρεμβαίνει. Οι οικογένειες όπως τις έχουμε συνηθίσει είναι ιδιαίτερα παρεμβατικές, τόσο στα Βαλκάνια όσο και στη Μεσόγειο και συγκεκριμένα σε λαούς και κουλτούρες με τους οποίους έχουμε αρκετά κοινά και εμείς. Υπάρχουν πάντα οι άλλοι στην πραγματικότητά μας, υπάρχουν πάντα οι άλλοι στην καθημερινότητά μας, υπάρχουν οι θείες και οι θείοι, τα ξαδέρφια, γιαγιάδες, παππούδες, υπάρχουν φίλοι που γίνονται ξαφνικά συγγενείς και αυτός ο κύκλος μεγαλώνει και μεγαλώνει και μεγαλώνει. Αυτό που ίσως χρειάζεται να αναρωτηθούμε και να σκεφτούμε είναι αν αυτός ο κύκλος, αν αυτή η οικογένεια αποτελεί ένα υποστηρικτικό δίκτυο για εμάς ή αποτελεί ένα παρεμβατικό δίκτυο για τη ζωή μας. Χρειάζεται δηλαδή να σκεφτούμε αν αυτοί οι άνθρωποι μπορούν να μας βοηθήσουν ή θέλουν να μας περάσουν μια δική τους απόφαση. Βέβαια, μην φτάσουμε και στο άλλο άκρο. Πιστεύω ξέρεις για τι πράγμα μιλάω. Υπάρχουμε και εμείς, και βάζω και τον εαυτό μου μέσα σε αυτή την κατηγορία, που δεν δέχονται βοήθεια από κανέναν. Γιατί ίσως όταν τη χρειάστηκαν να μην την έλαβαν ή την έλαβαν με πολύ λάθος τρόπο. Επομένως, καλό είναι να βρίσκουμε τη χρυσή τομή, γιατί τόσο η έλλειψη όσο και η υπερβολή αποτελούν πρόβλημα. Ας γυρίσουμε όμως τώρα στις αποφάσεις και τις συμβουλές. Πες ότι για παράδειγμα έχεις έναν πολύ δικό σου άνθρωπο στην καθημερινότητά σου, τον εμπιστεύεσαι, τον ακούς, ζητάς τις συμβουλές του και θες να είναι εκεί για σένα. Αυτές οι συμβουλές έχεις αναρωτηθεί αν είναι οι κατάλληλες για αυτήν τη χρονική περίοδο και για το θέμα που περνάς? Αν έχουμε μάθει να ακούμε μόνο τους άλλους και έχουμε μάθει να στηριζόμαστε μόνο στις συμβουλές των άλλων για να φτιάξουμε μία ζωή, και πες ότι τα έχουμε καταφέρει, πες ότι είμαστε σε αυτή τη σε εισαγωγικά τυχερή ομάδα που άκουσαν τους άλλους και τα κατάφεραν. Αν αυτοί οι άλλοι, οι σημαντικοί μας άλλοι, στη συγκεκριμένη περίπτωση, φύγουν για τον οποιονδήποτε λόγο, γιατί χρειαστεί να μετακομίσουν, γιατί ίσως κάνουν η δική τους οικογένεια, ίσως πάλι τους χάσουμε σαν ανθρώπους από τη ζωή μας, τότε τι γίνεται με εμάς, τι γίνεται με τις αποφάσεις μας? Ναι, μεν έχουμε κερδίσει, γιατί μπορεί να έχουμε καταφέρει κάποια πράγματα από τις συμβουλές τους, ωστόσο δεν έχουμε μάθει να στηριζόμαστε στα πόδια μας. Ας πάρουμε όμως και την άλλη περίπτωση. Για παράδειγμα, ακούς τις συμβουλές αυτών των ανθρώπων, αλλά για τους χύψη λόγους δεν τα καταφέρνεις. Δεν καταφέρνεις δηλαδή να χρησιμοποιήσεις τις συμβουλές τους προς όφελός σου. Ποιους θα κατηγορήσεις? Πιστεύεις θα κινηθείς εναντίον σου ή πιστεύεις πως θα κατηγορήσεις τελικά τους άλλους? Αν και εσύ τους άκουσες βέβαια, αν και εσύ ζήτησες τη συμβουλή τους. Και στη μία και στην άλλη περίπτωση κερδίζουμε κάτι, χάνουμε κάτι άλλο. Στη δεύτερη περίπτωση βέβαια μπορεί να χάσουμε δύο πράγματα. Να χάσουμε και μια ευκαιρία που μας έχει δοθεί, αλλά να χάσουμε και έναν άνθρωπο. Στηριζόμενοι λοιπόν στους άλλους, ή μάλλον αποκλειστικά στηριζόμενοι στους άλλους,
Μπορεί να έχουμε και επιτυχίες και αποτυχίες. Μπορεί να κερδίσουμε άτομα, μπορεί όμως και να χάσουμε άτομα. Τι κάνουμε σε αυτή την περίπτωση? Μήπως είναι καλύτερο να βοηθήσουμε τον εαυτό μας να βρει την δύναμη, να πάρει τις αποφάσεις, ίσως χρειάζεται να πάρουμε και ρίσκα και να πατήσουμε στα πόδια μας. Φυσικά και χρειαζόμαστε τους άλλους. Φυσικά θέλουμε και μία δεύτερη γνώμη, έναν άνθρωπο με τον οποίο μπορούμε να μιλήσουμε ανοιχτά. Μπορούμε όμως να στηρίξουμε όλες μας τις αποφάσεις και όλες μας τις επιλογές στις συμβουλές άλλων ανθρώπων. Επανερχόμενοι λοιπόν στην αρχική μου σκέψη και στην αφορμή για αυτό το βίντεο. Χρειάζεται πάντα να ανήκω κάπου για να πάρω αποφάσεις. Αυτό μου θυμίζει λίγο, ίσως κάποιους τους ξενήσει τώρα το γεγονός, αλλά πραγματικά αυτό μου ήρθε στο μυαλό. Ένα σύνθημα που το χρησιμοποιούν φεμινιστικές οργανώσεις πολλά χρόνια πριν, ακόμη και σήμερα. Δεν είμαι του αντρός μου, δεν είμαι του πατρός μου, θέλω μόνο να είμαι ο εαυτός μου. Φέρτε το τώρα στα δικά σας μέτρα. Είτε είσαι άντρας, είτε είσαι γυναίκα, είτε είσαι οτιδήποτε. Φέρ' το τώρα στα δικά σου μέτρα. Τελικά, τι νοσείς εσύ? Σε ποιον ανήκεις αν δεν ανήκεις στον εαυτό σου?